Πάρα στα πόδια, κλείνει προς τα μέσα, κάνει ένα σουτ στη γωνία, 1-0 η Λαμία στο 33. Εκπληκτικό γκολ από τον Φουρτάδο. Έχουμε ξαναδεί να το κάνει στην ΟΠΑΠ Αρίνα κόντρα στην ΑΕΚ. Το κάνει και στο Δημοτικό Αθλητικό Κέντρο Λαμίας κόντρα στον ΠΑΟΚ. Σε μια πολύ γρήγορη αντεπίθεση των γηπεδούχων. Μπορούσε και να πασάρει, αλλά έχει πολύ μεγάλη εμπιστοσύνη στα πόδια του. Κλείνει προς τα μέσα, αποφεύγει τον Λόβρεν. Κίδης, ο Μπιλάλ για τον Φουρτάδο με το αριστερό, μεγάλη επέμβαση Μπαραγάν στη δεξιά του γωνία. Ούτε εδώ έρχεται το 2-1 από πλευράς Λαμίας το 59. Φουρτάδο εκτελεί, περνάει μπάλα από όλους και στα δίχτυα. 2-1 μειώνει η Λαμία με τον Φουρτάδο στο 69. Εδώ η εκτέλεση προσπάθησε αρκετά άτισα, λέει ο Ντιαγέ. Η μπάλα πάει στο σώμα και αυτός έσκυψε. Περισσότερο νομίζω ότι μπέρδεψε τον Μπαραγάν παρά τον βοήθησε. Πέρασε η μπάλα κάτω από τα πόδια του Ισπανού τερματοφύλακα. Μειώνει 2-1 η Λαμία. Το σούτ έγινε, η μπάλα στα δίκτυα. Στο τρίτο λεπτό 0-1 η Λαμία. Ο απόλυτος ευνηδιασμός. Γκουστάβο Σάντος Φουρτάδο. 23χρονος Βραζιλιάνος σουτάρει, ευνηδιάζει τον Γκρόφ, η μπάλα αναπαύεται στη γωνία του. 0-1 οι φιλοξενούμενοι. Ωραία προσπάθεια από τον Φουρτάδο, το σούτ, τον Ναούμοφ δύσκολα στη κλειστή του γωνία, ήταν δυνατό το σούτ από τον Φουρτάδο. Το έκανε ο Ριγκ, μπάλα βγαίνει πλάγια για τον Φουρτάδο μες στην περιοχή, το σούτ του Φουρτάδο, καταπληκτικό γκολ για τη Λαμία στο 39. ΑΕΚ Λαμία 0-1. Ουσιαστικά στην πρώτη τελική της προσπάθεια στο μάτς η Λαμία σκοράρει, από στατική φάση άρχισε όλο αυτό. Εδώ από την κόντρα, η μπάλα θα βγει πλάγια για τον Φουρτάδο. Πάρα πολύ καλή εκτέλεση μετά την assist του Μπίκοφ. Δείτε που πηγαίνει η μπάλα. Εδώ ξανά, μπάλα πέρασε πάνω από το κεφάλι του Πίλιου. Δεν τον ακούμπησε, δεν άλλαξε πορεία.